στο δεύτερο, μπορείτε να το πείτε και τρίτο βίντεο Brawl Stars που θα κάνω εγώ. Τώρα θα σας δείξω που σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο που σας έδειχνα το account μου, ότι θα σας δείξω τις 3-2 πίστες. Βασικά θα σας δείξω όλες τις όσες πίστες έχω φτιάξει. Είναι το The Faster, ένα που βαριόμουν να βάλω όνομα, το Fall και το 1v1 που δεν πέτυχε. Τα άλλα πάλι αυτά δεν πετύχανε. Οπότε θα ξεκινήσουμε από αυτό που φτιάχνετε πρώτο. Αυτή είναι κανονική πίστα, που δηλαδή παίρνεις, γιατί θα δείτε οι άλλες είναι πιο έτσι ιδιαίτερες. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε να σας τα δείξω. Πήρα την Piper. Σύμμαχος με Kit. Εγώ πιστεύω πως ο Kit είναι πολύ καλός παίχτης. Μου τη πάει λίγο στα μποτάκια ότι δεν έχουν... Ναι, δεν πήγεται πολύ καλά. Ότι δεν έχουν κανονικές φατσούλες, δηλαδή τις φατσούλες του παίχτη. Και είναι γενικά λίγο. Ωραία, δεν πρόλαβα να σας τη δείξω καλά αυτή την πίστα, οπότε θα σας παίξω άλλη μία. Συγγνώμη. Απλά αυτός που είχε τον Kit δεν ξέρει να τον χειρίζεται. Βασικά εγώ δεν τον έχω κάνει, οπότε δεν ξέρω πόσο εύκολο είναι. Το παίρνω πίσω. Frank. Μ' αρέσει γενικά το καινούργιο του skin, οπότε τώρα τελευταία έχω αρχίσει να το χρησιμοποιώ περισσότερο. Frank. Λόγω skin όχι παίχτη. Εντάξει, και σαν παίχτης είναι καλός. Τον Frank τον πήρα για το λόγο που θα δείτε τώρα μέσα. Έχω φτιάξει ένα μέρος, ελπίζω να μας προκαλέσει ακριβώς εδώ. Έχω φτιάξει ένα μέρος εδώ πέρα που είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπεις, αλλά υπάρχει ένας λόγος. Ελπίζω να προλάβω να σας το δείξω. Έχει πάρα πολλά τέτοια health cubes, πώς τα λένε αυτά τα πράγματα τέλος πάντων. Γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο να μπεις, αλλά εμένα μου τις πάνε λίγο αυτά που καθυστερεί καθυστερεί να πας μέσα, γιατί μέχρι να πας τέλος πάντων έχουν ξαναβγεί αυτά, έχουν ξαναμπεί. Γενικά αυτή δεν είναι τόσο ραπίστα, γιατί δεν ξέρω, θα μου γράψετε εσείς ποια είναι καλύτερη. Η Fall είναι προσωπικά εμένα η αγαπημένη μου. Θα σας τη δείξω γενικά λίγο πως είναι. Νομίζω άμα θα πρέπει να παίρνεις παίχτες με ψηλή βολή. Και νομίζω με αυτό που σας είπα καταλάβετε γιατί πίστα πρόκειται, δεν ξέρω. Και είναι κάπως έτσι. Θα τη δείτε από κοντά σε λίγο καλύτερα. Και θα σας πω για τις πίστες πώς εμπνεύστηκα και τέτοια στο τέλος του βίντεο. Όπα. Άρχισα να βγάλω. Νομίζω πήρατε να δείχνω από αυτή την αποτυχία. Ότι είναι ουσιαστικά μια πίστα που είσαι παγιδευμένος σε ένα μέρος. Για κάποιο λόγο τώρα δεν πιάνει πολύ καλό σήμα. Είσαι παγιδευμένος σε ένα κουτάκι και προσπαθείς να επιζήσεις. Αλλά αυτοί που έχουν είναι πάρα πολύ καλό, διότι μπορούν να τους βαράνε τους άλλους. Ενώ οι άλλοι με την κανονική βολή δεν μπορούν να σου βαράνε. Ας πούμε εδώ πέρα υπάρχουν τόσο καλοί παίχτες και δεν μπορούν να με βαρέσουν, που εγώ έχω Dynamite σκεφτείτε. Δηλαδή μπορείς να κερδίσεις και με τον Barley να πάρεις, λογικά θα κερδίσεις. Και το κόλπο είναι να παίρνεις Dynamite, γιατί μπορείς εδώ πέρα να τους κάνεις έτσι, παπ, και να ανοίγουν και να πολεμάνε, ενώ εσύ να μην πολεμάς, να κάθεσαι να ράζεις, να κάνεις τη ζωή σου. Και είναι, άμα έχεις ψηλή βολή, είναι easy peasy το game, αλλά δεν πρέπει να κάνεις βλακίες. Ας πούμε, εγώ έχω κάνει μερικές βλακίες όσο καιρό το έπαιζα, όσο καιρό το παίζω. Ας πούμε, να ανοίξω, να ελευθερώσω το δικό μου κοτάκι και έτσι αυτοί οι καλοί παίχτες να με κερδίσουν.
Και είναι showdown τώρα. Ο παίχτης είναι απ' έξω. Είναι απ' έξω γιατί δεν μπορείς να τους... Ας πούμε όλοι οι παίχτες δεν σε αφήνει. Όπα Παναγιά μου. Όχι ρε φίλε, τι έκανε. Δεν σε αφήνει να είναι όλα τα spawns καλυμμένα. Γιατί... Τώρα αυτή δεν ξέρω τι προσπαθεί να κάνει. Βασικά είναι και μποτάκια. Μερικοί το θεωρούν άχθη τα μποτάκια, ενώ στην πραγματικότητα είναι πολύ καλά. Και αυτή ήταν η πίστα. Νομίζω τώρα τους πρόλαβα να σας το δείξω. Και οι άλλοι την έχουν ονομάσει The Faster. Για έναν ακριβώς λόγο. Την έχουν ονομάσει The Faster γιατί... θα σας δείξω. Είναι... Ουσιαστικά... Ναι, όχι τόσο. Είναι όλο λίμνη, αλλά αυτό εδώ πέρα είναι το... Να σας το δείξω στο tablet είναι. Το από πάνω, από εκεί που βλέπετε τα μπλε, είναι των αντιπάλων το τέτοιο, το χρηματοτυπωτό. Ενώ το από κάτω είναι το δικό μας, που σημαίνει πως δεν μπορούν να πάνε κάπου αλλού. Θα σας το δείξω μέσα τώρα. Είναι πολύ πολύπλοκο να το πείτε με λόγια. Whatever. Και επειδή λέγεται The Faster, για μένα από τις πιο γρήγορες γεμίζει γρήγορα ο Edgar. Δηλαδή, κοιτάξτε. Μετά θα πάρω και την Eve να σας δείξω από πιο κοντά. Να, δηλαδή εμείς είμαστε στο δικό τους και αυτή είναι στο δικό μας. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, ότι πως μειώνονται και τα δύο. Αλλά δεν μπορείς να πας κάπου αλλού γιατί υπάρχουν λίμνες. Και λέει The Faster γιατί... Ναι, χάσαμε. Καταλάβατε νομίζω. Λέγεται The Faster γιατί όποιος είναι πιο γρήγορος κερδίζει. Και δεν ξέρεις, άμα δεν έχεις δει, δεν ξέρεις καν τι παίχτες έχουν οι άλλοι άμα σου έχει κολλήσει και κανένας δεν σκοτώνει κανένας και καθένας δεν πεθαίνει. Και τώρα θα σας πω, αυτά τα δύο που είδατε, αυτό το ένα το εμπνεύστηκα από μια πίστα που είχα κάνει ένας στον Brawl Stars και είπα, μου άρεσε και εμένα, οπότε είπα να την έχω και εγώ να την παίζω. Και την άλλη την είχα δει από το YouTube, νομίζω το έχετε και δει εσείς όποιοι βλέπετε πολύ YouTube και βλέπετε Brawl Stars. Έτσι την άλλη που βαριόμουν να της βάλω όνομα, μου άρεσε πάντα σε ένα σημείο να υπάρχουν πάρα πολλά Power Cubes. Α, τα θυμήθηκα. Power Cubes. Έτσι για να έχει πλάκα όλοι να μαζεύονται εκεί πέρα και γενικά να γίνονται πάρα πολλές μάχες σε ένα σημείο. Τώρα έχω κάτι άλλο να σας πω. Να δοκιμάσουμε κάτι. Άμα ας πούμε αποκλείσουμε αυτούς τους παίχτες, αυτό θα έχει πλάκα. Και μείνουμε μόνο εμείς. Σκεφτείτε λίγο να υπάρχει ένα μάτς και να κερδίζετε το άλλο το δικό σας να μένει έτσι. Γιατί να το κάνει αυτό το Brawl Stars, δεν υπάρχει λόγο. Καλά, εντάξει, τώρα το κάνω λίγο γρήγορα. Και αφού επιστρέψαμε μετά από αυτό το πράγμα, θέλω να σας πω πως προχθές το είδα ότι υπάρχουν αυτές εδώ πέρα ρυθμίσεις που βάζεις ρομπότ ας πούμε μέσα. Άμα δεν το ξέρατε, σας το λέω, είναι πολύ ωραίο, ας πούμε, να πέφτουν μετεωρίτες εδώ πέρα, αυτά αυτά που είναι τον Power Cubes, αντί να σου δίνουν Power Cubes, να σου δίνουν έτσι, σου γεμίζουν την ulti και το Hyper Charge. Να τα λέει και από κάτω τι είναι το καθένα. Αυτό το Ultimate Power δεν έχω καταλαβεί. Νομίζω πως είναι όταν χάνει κάποιος damage. Τέλος πάντων, αυτές ήταν οι πίστες που ήθελα να σας δείξω. Πείτε μου ιδέες να φτιάξω κι άλλες πίστες και να σας τις δείχνω πως τις έχω φτιάξει. Και αυτά ήτανε. Άσπρος έτος 135.